Ναι, αργά. Του είπα ευθεία ή αριστερά. Βάλτε αργά, ρε. Τα έχω βάλει, ρε φίλε. Πού βγαίνει, να κατεβώ. Μήπως να πάει που είναι πιο ψηλός. Κάτσε να πάει αυτό. Ναι, Περίμενε, πιο ψηλός για να δούμε το βάθος. Κάτσε να πάει αυτό, να δούμε το βάθος. Μην κάνει μαλακιά. Περίμενε. Τραβήξουμε, ρε, περίμενε. Κάτσε, αφού έμεινα κιόλας, τι βιάζεσαι. Έβαλες αργά. Εσύ. Δεν πάει. Κώστα, να περάσω με φορά ή βαθαίνει. Όχι με φορά, ρε, όχι με φορά, για να μην πάει νερό να βουτάει. Τι για τη σίγα. Για να γυλιάσουμε πάει, το δεν εγκοπούς της. Παιδιά, δεν θα έλεγε τώρα Δώσε λίγο δύναμη. Δώσε λίγο δύναμη. Δεν θα έλεγε τώρα πήγαινε εκεί για να μείνουμε, αν είναι δυνατόν. Έτσι σιγά. Γιατί ήξερε. Δεν νομίζω να μην ξέρω. Αρέσει τραβάω, έτσι. Μιλάμε να τραβήξω και τα ψαράκια. Τέλος. Δώσε. Ό,τι μπαίνει νερό. Αλήθεια λες. Ναι. Αλήθεια λες. Ναι. Πού και νερό. Μπαίνει νερό εδώ. Δεν και πολύ. Είχε αλήθεια. Είναι και νερό. Στο πλάι. Πολύ. Είναι και πολύ. Βγες εδώ. Πιο πίσω, νότια εδώ έχει λάσπη.